Αγαπητοί χωριανοί, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου σας καλωσορίζω στο χορό του Πολιτιστικού Μορφωτικού Συλλόγου Σταυροδρομίου Γηγενής. Είμαστε χαρούμενοι που και φέτος ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και είστε απόψε κοντά μας. Ο σύλλογος μας ιδρύθηκε το 1997, 22 χρόνια πριν, από τους νέους του χωριού και είναι ένας ενεργός και δραστήριος σύλλογος που αγκαλιάζει την νεολαία, η οποία συμμετέχει ενεργά στα πολιτιστικά δρόμενα αλλά και σε άλλες δράσεις του χωριού. Στόχος και σκοπός του συλλόγου μας είναι να διατηρεί αλλά και να μεταδίδει τα ήθη και τα έθιμα του χορού στο τραγούδι αλλά και τη γλώσσα του συλλόγου μας. Εμείς οι νέοι του χωριού μας είμαστε περήφανοι που είμαστε απόγονοι των γηγενών Μακεδόνων και θα συνεχίσουμε με μεράκι να διατηρούμε αυτά που κληρονομήσαμε αλλά και να μεταδίδουμε στους επόμενους. Πιστεύουμε πως ένας λαός που είναι εξοικωμένος από την παράδοση, την ιστορία και την κουλτούρα του δεν μπορεί να έχει ούτε παρόν ούτε μέλλον. Može pravda nema zemlja da ti seba, naša Makedonija. Egejski mesni ni Zavrija, dušmani jezikom ni branija. Egejska majka ne se odloži, gedonski deca na sina.